Έτοιμα για υποχρεωτική εγκατάσταση αποτελεσματικών συστημάτων ανίχνευσης, μολυσμένου αέρα και φιλτραρίσματος αέρα απαγωγής σε επιβατικά αεροσκάφη. Ο Οργανισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Ασφάλεια της Αεροπορίας δήλωσε ότι ο μολυσμένος αέρας δεν αποτελεί ζήτημα ασφάλειας στις πτήσεις. Η ποιότητα του αέρα σε ένα επιβατικό αεροσκάφος είναι παρόμοια ή καλύτερη με εκείνη που παρατηρείται σε φυσιολογικά περιβάλλοντα εσωτερικού χώρου. Αντίστοιχα, η Ομοσπονδιακή Υπηρεσία Πολιτικής Αεροπορίας των ΗΠΑ δήλωσε ότι μελέτες έχουν δείξει ότι ο αέρας εντός των αεροσκαφών είναι το ίδιο καλός ή και καλύτερος από τον αέρα που εντοπίζεται σε γραφεία και κατοικίες. Σε σπάνιες περιπτώσεις, ορισμένα μηχανικά προβλήματα μπορεί να προκαλέσουν τη διαρροή καυσαερίων στην καμπίνα του αεροσκάφους. Ήδη από τις απαρχές των παγκόσμιων αεροπορικών ταξιδιών, μέλημα της αεροπορίας ήταν να βελτιώσει την ασφάλεια των πτήσεων, καθιστώντας τα αεροπορικά ταξίδια κατά το δυνατόν πιο ασφαλή. Με τη νέα τεχνολογία και την ανάλυση των περιστατικών και των ατυχημάτων, ο κλάδος της αεροπορίας βρίσκει συχνά νέες λύσεις για την αντιμετώπιση ελλειμμάτων και τη μείωση των κινδύνων για το πλήρωμα και το επιβατικό κοινό. Πλέον χρησιμοποιούνται τεχνολογίες όπως ραντάρ καιρού και συστήματα αυτόματης προσγείωσης, συστήματα προειδοποίησης προσέγγισης εδάφους, συστήματα αποφυγής συγκρούσεων και συστήματα ανίχνευσης και ειδοποίησης σχετικά με διατμητικό άνεμο. Από τις επιθέσεις της 11η Σεπτεμβρίου χρησιμοποιούνται νέες, ενισχυμένες και κλειδωμένες πόρτες πιλωτηρίου. Ενώ από την εξαφάνιση της πτήσης MH370 των Μαλαισιανών αερογραμμών, χρησιμοποιείται πλέον η τεχνολογία αυτόματης εξαρτώμενης επιτήρησης ADS-B για καλύτερο εντοπισμό των αεροσκαφών σε πραγματικό χρόνο. Τα παραπάνω αποτελούν λίγα μόνο από τα πολυάριθμα βήματα που έχουν γίνει τις τελευταίες δεκαετίες στον κλάδο της αεροπορίας για τη βελτίωση της ασφάλειας των πτήσεων. Ωστόσο, η αεροπορία εξακολουθεί να έχει μία αχίλιο πτέρνα, ένα πρόβλημα το οποίο υπάρχει από την αυγή της εποχής της αεριόδησης. Πρόκειται για μία φιλοσοφία σχεδίασης που πρέπει να αλλάξει. Το πρόβλημα αφορά τον τρόπο με τον οποίο παρέχεται ο εισπνεόμενος αέρας στα περισσότερα αεροσκάφη. Ένα σύστημα γνωστό ως σύστημα απαγωγής αέρα, το οποίο μεταφέρει αέρα από το τμήμα συμπίεσης του κινητήρα. Ο αέρας απαγωγής μολύνεται σε ποικίλο βαθμό από τα θερμενόμενα έλαια του κινητήρα στο πλαίσιο της λειτουργίας της σχεδίασης του συστήματος και, καθώς αυτός ο αέρας δεν φιλτράρεται, θέτει έναν πιθανό κίνδυνο για την υγεία και την ασφάλεια της πτήσης τόσο για το πλήρωμα όσο και για τους επιβάτες. Οι αρχικές αναφορές για την ασφάλεια της πτήσης που συνδέονται με το μολυσμένο αέρα εμφανίστηκαν για πρώτη φορά στις αρχές της δεκαετίας του 50 και αφορούσαν τα στρατιωτικά αεροσκάφη. Η όρασή μου άρχισε να γίνεται θολή και ένιωσα ναυτία και εξαιρετική ζάλη. Δεν θυμάμαι να υπήρχαν περίεργες ή δυσάρεστες οσμές, ούτε κάποια γεύση εκτός των συνηθισμένων. Ο στρατός σύντομα έδωσε σε όλους τους πιλότους την οδηγία να χρησιμοποιούν μάσκες οξυγόνου για την αντιμετώπιση του προβλήματος. Στα πολιτικά αεροσκάφη, το μέγεθος του προβλήματος καλυπτόταν για δεκαετίες από τον καπνό του τσιγάρου μέχρι την απαγόρευση του καπνίσματος στα αεροσκάφη στα τέλη της δεκαετίας του 80, αρχές 90. Από τότε, τόσο ο αριθμός των αναφερόμενων συμβάντων μολυσμένου αέρα, όσο και τα αναφερόμενα ζητήματα σχετικά με την ασφάλεια των πτήσεων παρουσίασαν ταχεία αύξηση παγκοσμίως. Έβγαλα τα ακουστικά και φόρεσα τη μάσκα ταχείας παροχής οξυγόνου. Μεταβίας θυμάμαι πώς το έκανα αυτό. Ήταν το τελευταίο πράγμα που μπορούσα σωματικά να κάνω για αρκετή ώρα, αφού λίγο πολύ είχα παραλύσει. Μετά από αυτό δεν μπορούσα να κουνηθώ ούτε να σηκώσω το χέρι μου. Ο επικεφαλής του ρυθμιστικού φορέα της αεροπορίας της Αυστραλίας, Κάσα, αναγνώρισε το πρόβλημα 2 δεκαετίες πριν. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι κατά καιρούς διαρρέουν καυσαέρια στο εσωτερικό όλων των αεροσκαφών. Πιστεύω πως έχουμε εντοπίσει με ακρίβεια ότι αυτό οφείλεται σε ένα χαρακτηριστικό της βασικής σχεδίασης των συστημάτων κλιματισμού στο αεροσκάφος, τα οποία χρησιμοποιούν αέρα απαγωγής από τον κινητήρα και μερικές φορές οι κινητήρες παρουσιάζουν διαρροή. Έχουν υποπέσει στην αντίληψή μου έγγραφα τα οποία υπονοούν ότι δόθηκαν χρήματα για εξαγορά της σιωπής σχετικά με τα ελλείμματα των αεροσκαφών, τα οποία προκαλούν παραγωγή τοξικών αερίων. Το πρώτο έγγραφο έχει τον τίτλο Agreement, συμφωνία, με ημερομηνία 3 Σεπτεμβρίου 1993. Άρχισε να βγαίνει καπνός από τις μονάδες κλιματισμού όταν κάποιος αναφώνησε «καπνός» και ο κόσμος άρχισε να πανικοβάλλεται. Πολύ γρήγορα, ολόκληρη η καμπίνα του αεροσκάφους είχε καλυφθεί από καπνό και όλοι αντιλήφθηκαν τη σοβαρότητα της κατάστασης. Το πλήρωμα του αεροσκάφους ήταν φανερό ότι είχε φοβηθεί πολύ.
Τα τελευταία 25 χρόνια τα τμήματα που επιλαμβάνονται αεροπορικών ατυχημάτων έχουν υποβάλει σχεδόν 50 συστάσεις και έχουν αναφέρει ευρήματα που σχετίζονται με συμβάντα μολυσμένου αέρα σε 12 και πλέον χώρες παγκοσμίως. Μεταξύ άλλων, ζητούν την εισαγωγή συστημάτων προειδοποίησης ανίχνευσης μολυσμένου αέρα, ένα αίτημα το οποίο οι ρυθμιστικοί φορείς απλά αγνοούν. Γιατί? Ο Διεθνής Οργανισμός Πολιτικής Αεροπορίας έχει εκδώσει κατευθυντήριες γραμμές για τη μείωση των αρνητικών επιπτώσεων στην ασφάλεια της πτήσης. Και το ανώτερο δικαστήριο της Αυστραλίας έχει λάβει πολύ σαφή νομική θέση σχετικά με την έκθεση. 18 χρόνια είναι πολλά για την απονομή δικαιοσύνης. Τώρα πια ξέρω ότι επρόκειτο για κάποιο ελάττωμα στη σχεδίαση αυτών των αεροσκαφών. Ελπίζω να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα για να σταματήσει να διακυβεύεται η υγεία του πληρώματος και των επιβατών. Το ανώτερο δικαστήριο της Αυστραλίας δέχτηκε ότι η εισπνοή ελαίου κινητήρα είναι επιβλαβής. Δεν έπρεπε ποτέ να συμβεί κάτι τέτοιο. Και ενώ σήμερα οι πιλότοι μπορούν να σας ενημερώσουν για τη θερμοκρασία στην καμπίνα του αεροσκάφους, τη θερμοκρασία εκτός του αεροσκάφους κλπ., δεν γνωρίζουν τίποτα για την ποιότητα του αέρα που αναπνέουν οι ίδιοι και οι επιβάτες. Είμαι πρώην πιλότος και διερευνώ το θέμα του μολυσμένου αέρα εδώ και σχεδόν 25 χρόνια. Κατέχω μεταπτυχιακό και διδακτορικό τίτλο για το συγκεκριμένο θέμα και είμαι πιστοποιημένη ερευνήτρια αεροπορικών ατυχημάτων. Οι ρυθμιστικοί φορείς της αεροπορίας, οι κατασκευαστές αεροσκαφών και οι αεροπορικές εταιρείες έκαναν, κάνουν και συνεχίζουν να κάνουν ό,τι μπορούν για να καθυστερήσουν την ανάληψη των απαιτούμενων ενεργειών για την επίλυση αυτού του προβλήματος. Τρέμουν απέναντι στα ζητήματα ευθύνης που θα κληθούν να αντιμετωπίσουν και απλά αγνοούν τα στοιχεία που αποδεικνύουν με σαφήνεια ότι πρόκειται για έναν κίνδυνο για την υγεία και την ασφάλεια της πτήσης, ο οποίος πρέπει να αντιμετωπιστεί. Πόσα περισσότερα μέλη του πληρώματος θα συνεχίσουν να υπομίζονται τις σωματικές συνέπειες ή ακόμα και να καθίστανται ανίκανα για εργασία, προτού ο κλάδος διορθώσει αυτό το πρόβλημα, αντί να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα διεξάγουν απλά όλο και περισσότερες έρευνες με αποκλειστικό σκοπό την καθυστέρηση της ανάληψης ενεργειών για την τοποθέτηση φίλτρων και αισθητήρων στα αεροσκάφη για την προστασία του κόσμου. Οι κατασκευαστές ελαίων κινητήρα έχουν τοποθετηθεί με σαφήνεια, αναγνωρίζοντας ότι τα θερμαινόμενα έλαια δεν πρέπει να εισπνέονται, αλλά τα αεροσκάφη δεν διαθέτουν συστήματα προειδοποίησης για τον εντοπισμό μολυσμένου αέρα. Η παραμέληση των συστάσεων των ερευνητών αεροπορικών ατυχημάτων, η παραμέληση των προειδοποιήσεων των κατασκευαστών ελαίων, η αδιαφορία για τους πιλότους οι οποίοι επομίζονται τις σωματικές συνέπειες και καθίστανται ακόμα και ανίκανοι για εργασία, η παραμέληση των επιστημονικών εκθέσεων και των ευρημάτων εμπειρογνωμόνων και η περαιτέρω έκθεση των επιβατών και του πληρώματος σε αυτό τον κίνδυνο αποτελούν σοβαρή αμέλεια. Αυτή η στάση επιφέρει περισσότερες αγωγές, υψηλότερο κόστος συντήρησης και πιο αρνητική στάση στον τύπο, για έναν κλάδο που εξαρτάται από τη θεμελιώδη δημόσια πεποίθηση ότι τα αεροπορικά ταξίδια πρέπει να είναι ασφαλή για όλους, ακόμα και για τα αγέννητα βρέφη. Αυτό που δεν γνωρίζουμε είναι οι συνέπειες της έκθεσης στα αγέννητα βρέφη. Μερικές φορές τα χρονικά περιθώρια κατά τα οποία η έκθεση σε μία ουσία μπορεί να προκαλέσει ελλείμματα στην ανάπτυξή τους είναι πολύ στενά. Ταυτόχρονα γνωρίζουμε ότι οι ενώσεις που προκύπτουν από έλαιο κινητήρα μπορούν να επηρεάσουν την ανάπτυξη. Και αυτό είναι κάτι που κανείς δεν θα ήθελε να συμβεί στο αγέννητο παιδί του. Ήρθε η ώρα να συνεργαστούν οι υπεύθυνοι του κλάδου της αεροπορίας με τους υπεύθυνους χάραξης πολιτικής και τους οργανισμούς εργασίας για την επιβολή της εισαγωγής συστημάτων προειδοποίησης και φιλτραρίσματος του συνολικού αέρα της καμπίνας αεροσκαφών. Εάν συνεχίζετε να έχετε οποιαδήποτε αμφιβολία σχετικά με τον μολυσμένο αέρα, πάρτε το παράδειγμά μου. Ήμουν πιλότος για 20 χρόνια και τώρα πλέον δεν ανεβαίνω σε αεροπλάνο εξαιτίας του μολυσμένου αέρα. Ο τελευταίος εργοδότης μου έβαλε τέλος στη συνεργασία μας με μια επιστολή η οποία ανέφερε ότι δεν μπορούμε πλέον να εγγυηθούμε την παροχή ενός ασφαλούς περιβάλλοντος εργασίας για εσάς, αναφερόμενος στον αέρα στο αεροσκάφος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Εάν δεν είναι ασφαλές για εμένα, γιατί να είναι ασφαλές για εσάς? Όλα τα πληρώματα και οι επιβάτες αξίζουν να αναπνέουν καθαρό αέρα. Ήρθε η στιγμή να τοποθετηθούν αποτελεσματικοί αισθητήρες και συστήματα φιλτραρίσματος του αέρα απαγωγής στα επιβατικά αεροσκάφη. Ενημερωθείτε και απαιτήστε την εφαρμογή αλλαγών. Αρκετά κράτησε η ολιγορία του κλάδου. GCAQE